τσεκάρω ότι έχει μαζί του όλα αυτά που πρέπει να έχει. Ονομάζομαι Ηλίας Φερικλής, είναι η πρώτη φορά που έρχομαι εδώ στα Τζουμέρκα. Έχω ακούσει πολλά για αυτό το μέρος, έχουμε καλή επιτυχία σε όλους τους αθλητές. Ευχαριστώ. Φίλοι μαζί να μας. Εδώ το μέρος δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τα μέρη που τρέχουν στο εξωτερικό. Τέλεια! Σαν διαδρομή ήταν αρκετά δύσκολη. Τα 1800 μέτρα πάνω ήταν θάνατος, αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ το τοπίο. Ήταν μια επιπλέον ασφάλεια, δηλαδή έτρεχες μέσα στη διαδρομή και επειδή είχε και πολλούς σταθμούς ανεφοδιασμού, είχε τροφοδοσίες, είχε τους εθελοντές, έγινε μια ασφάλεια ότι αν πάθεις κάτι θα βρεις κάποιους ανθρώπους μέσα στη διαδρομή σίγουρα. Βασικά είναι πολύ δύσκολο να καλύψω 85 χιλιόμετρα σε ένα τέτοιο αγώνα, αλλά στην ουσία υπήρχε ένας άνθρωπος εκεί που τον ήθελες. Εκεί που ήθελες να δεις έναν άνθρωπο και να πάρεις κάτι ή να δεις και να πάρεις κουράγιο, υπήρχε. Κατηγορία του σε 5 ώρες. Πάντως Γιώργος, ο δεύτερος εκεί 5 ώρες 31 λεπτά 41 δευτερόλεπτα.